πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθύνων, και συγχώρηση των πνευμάτων ημών έλυσε, εν των ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Ο Κύριος σωτισμός μου και σωτήρ μου, Πρόσχομαι, Κύριος και κατασπιστής της ζωής μου, Σοφία, ως Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. πρόσχομαι, Αδελφοί, ο αγιάζων και αιτιαζόμενοι εξ ενός πάντες, είναι τίαν και μεσχύνεται αδελφούς αυτούς καλλιλέγουν. Απαγγελώ το όνομά σου της αδελφής μου εν μέσω εκκλησίας υμνήσωσε. Και πάλι, εγώ έσομαι με πειθός επ' αυτό, και πάλι μηνδού εγώ και τα παιδεία απειέδω και το Θεός. Επίον τα παιδεία και κοινώνει και εσαρκός και αίματος, και αυτός παραπλησίως μετέσχετον αυτόν, ή να δια του θανάτου καταρχήσει τον το κράτος έχοντα του θανάτου τέστη το διάβολο, και απαράξει τους, όσοι φόβο θανάτου διαπαντός την ζήνη ενοχή εις αντουρίας. Ουγάρ δίπο έγκαιον επιλαμβάνεται, αλλά σπέρματος Αβραάμ επιλαμβάνεται. Ο Θενόφιλε κατά πάντα της αδελφής ομοιωθήνε, είναι ελεήμων γέννητε και πιστός αρχιερεύς σταυρός των Θεών, εις το ηλάσκεστε τας αμαρτίας του λαού, ενώ καρπέπονθεν αυτός πειρέστης, δύναται της πειραζομένης βοήθησε. ημίν και ημίν. Αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθία ψουμεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ανέβη ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα. Έστειλεν εις Ιεροσολύμης επί την προβατική, κολυμβήτρα η επιλεγωμένη Εβραϊστίβιδες δα πέντε σοάς έξ. Εν ταύτες κατέχει το πλήθος πολλοί των ασθενούντων, τυφλών, χολών, ξηρών, εκδεκομένων, την του ύδατος κίνηση. Άγγελος γάρ κατά καιρόν κατέβαινε την κολυμβήτρα και ετάρατε το ήγο. Ο πρώτος εμβάς μετά την ταραχή του ύδατος η γης εγίνετο. Οδήποτε κατοίκε το νοσήματι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Διελέησον την ειρήνη της σωτηρίας του ψυχώνυμων του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε, ελέησον. της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσαθίας του Λόγου του Θεού Εκκλησιών και της ομπάνων γνωμόσεων του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Ευχριστώ Διακονίας παντός του πλήρου και του Λόγου του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. και του καταξιών τόλας εν γέρον του πίστημου στρατού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δύναμη και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. εν της έλκης ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. συνεργών και αντιλήπτωρα εις κατά των θείων αυτού φωτισμών πράττωμεν αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Έσου εις την ημάς αποβάης ελέησον. κρύψεως αργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλάβους όσων ελέησον και διεπίλαψεν ημάς ο Θεός της συγχάρητην, Αμήν. Παναγίας εκράντη υπερευλογημένης εντός της Παναγία Θεός Θεοτόκε Κύριε Πατέρα Μαρίας και τα πάντα του Αγίου μνημονεύσαντες
αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Επίση πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίγκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δοηθώμε. Κύριε ελέησον. Κυριάς υπερουσία και υπέρθε, Πάτερ Παντοκράτορ και Λόγε και Πνεύμα, το μούσιον και δια των κράτος η μία Θεότης και Βασιλεία, ο πάση σοφία και αγαθότη διοικών των κόσμων, αηδέ συμπαριστάμενος αοράτος, που εσύ δύο ή τρεις συνηλμένοι εις το σόν υπερήμνητον όνομα και ευλογών τα σύμπαντα. Την ευλογία σου επί των οίκων τούτων κατάπευσαν και πλήρωσαν αυτόν χάριτος ειρήνης και αγαθοσύνης. Επίβλεψαν επί τους ομαθημαδών συναγωμένους προς το κοινόν συμφέρον εν το παρόν, εντεκτηρίο δούλους, λάρισον αγαθά εν τες καρδίες αυτών, και κατεύθυναν τα διανοήματα και διαβήματα αυτών προς εργασία των θείων σου εντολών. Πνεύμα ευτές εξ απόστολων αυτής, ανακαινίζον το φρόνημα και καθαίροντας καρδίες, και δώσ' αυτής εν ενή στόματι και μια καρδία μελετάν των νόμους και τα ευαριστάσια ή πράτη, ως αν δοξαστεί εν τούτη στο πάντιμο και ευλογητόν όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ο Θεός ημών, ο το πικρόν ίδρο επί Μωυσέως του λαού εις γλυκή μεταποίησας, και τα βλαβερά είδαντα επί Ελισαίου αλλά τη θεραπεύσας, και τα Ιορδάνια ρήθρα αγιάσας διαγράμμου σου επιφανία. Αυτός και νυ δέσποτα, αγίασον, το είδωρ του το τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου σου Πνεύματος, και ποιήσον αυτό γενέστε πάση της αριωμένης, και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού ευλογίας πηγήν, ιατρία μαθών αγιασμών οίκων, πάσης επικουρής ορατήστε και αράβου ανεξιτήριον. Ότι σον το κράτος και σου έστειν η βασιλεία, και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία είτε εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Το πνεύμα Ιησού. Τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Κλείνον Κύριε σου και επάκουσον ημών, που εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα είδατα, και ευλόγησον πάντας εμάς, τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυσχέδων συμβαίνοντας το της δουλείας πρόσημα, και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια της του ύδατος του μεταλήψεώς τε τυραννισμού, και γενεύθεκεν, Κύριε, εις υγεία ψυχήστε και σώματος. Σε βάρει ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και σε την δόξα και ευχαριστία και προσκύνησαν απεμπομέν, σε το ανάρμο σου Πατρί του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα, νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση, κατεναντίον δωρούμενος, και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση, κατεναντίον δωρούμενος, και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση, κατεναντίον δωρούμενος, και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα.
περίπατο και παρέχουσα η άματα της εμβής την λαμβάνουση, την ευλογίαν σου άκραντε. Ελέησον ημάς ο Θεός κάτω με γενναίος σου δε μετά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπικων Γεωργίου και Πάσης της Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, θηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, του Διοικητικού Συμβουλίου των Μελών και του Παρευρισκομένου, οι συνέες των αγιασμόντας του και τα μέλη του Συλλόγου, του Ιστορικού Συλλόγου του Υπερικίας Θηριαστίας Βοηθείας υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι είναι ημών και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συνειδόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, δόξα σε ο Θεός, ελπίσιμον, δόξα σε ο εν είδη πυρήνο γλωσσών ουρανών, καταπέμψει στο Πανάγιο Πνεύμα επί της Αγίας Μεθάς και Αποστόλους Χριστός, αριθμός Θεός ημών. Τις πρεσβείες των ακράνων και παναμόμου Αγίας Ευθυμητρός δυνάμει του Τιμίου και Ζώου του Σταυρού, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων και Κανονικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Εδόξων Μεγαλομάρτυρους Δημητρίου του Μερολίου, των Αγίους Πατρός ημών, Γρηγορίου Νεοκαισαρίας και Παύλου Νεοκαισαρίας, των Αγίων Κηρυκαίων των Πατώρων Ιωακήμ και Άννης, και πάντων των Αγίων ελεήσει και σώσε ημάς αγαθός άνθρωπος και ελεήμων Θεός. Μπορώ να σας πω ότι βρίσκομαι, καθώς και οι δύο πατέρες, όπως και όλοι σας, βρίσκομαι σε μια πολύ καλή στιγμή της ζωής μου, θα έλεγα. Γιατί εν όνειρο όλων των ανθρώπων αυτού του τόπου που μόνο ήταν κάποτε αυτό το οποίο ξεκινάει σήμερα να αναδειχθεί. Και μπορώ να σας το πω εγώ, γιατί ήταν και καημός του παππού, οι οποίοι αναζητούσαν έναν τρόπο, αλλά το ότι ζήσανε σε δύσκολα χρόνια, ίσως και η γλώσσα δεν τους επέτρεπε να ασχοληθούν πολύ, ήθελαν να δουν αυτή την ημέρα, ώστε όλος εκείνος ο αγώνας τους και οι προσπάθειες τους μετά, αυτό το οποίο ζούσανε και ζούσανε μια χαρμολύπη, αν το έχετε παρακολουθήσει σε όλους τους ανθρώπους αυτούς, ότι στα χείλη τους υπήρχε μια χαρμολύπη. Λύπη για τις πατρίδες τις οποίες ποτέ δεν ξεχάσαμε, αλλά και χαρά, γιατί μετά από τόσους κόπους κάναμε αυτόν τον οικισμό και τον οποίο δώσαμε σε εμάς. Πιστεύω ότι με τη σημερινή ευκαιρία αυτή, ότι ξεκινάει μια αρχή, ώστε όλα αυτά τα πράγματα να αναδειχθούν, να αναδειχθεί και το χθες, να παρουσιαστεί και το σήμερα, αλλά όμως να ανοίξει η σημερινή ημέρα και έναν δρόμο για το μέλλον, ώστε το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον να ζουν αεί, να είναι πάντοτε μαζί. Τίποτε να μην είναι ξεχωριστό για όλη αυτή την ιστορία του τόπου μας. Εύχομαι στο Διοικητικό Συμβούλιο, στον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, στα μέλη του Συλλόγου, αλλά και σε όλους εμάς, η προσπάθεια αυτή να ευωδώσει. Ο Θεός, το Άγιο Πνεύμα να δώσει ομόνοια σε όλους μας και με μια κοινή προσπάθεια να βαδίσουμε, ώστε να αναδείξουμε αυτό το θέμα, όχι για εμάς, αλλά είναι για ένα μνημόσυνο, ως ένα μνημόσυνο στη μνήμη αυτών των ανθρώπων που με τον αγώνα τους, με τη θυσία τους, με το κλάμα τους, με τον υδρότα τους, με το αίμα της ψυχής τους, ήρθαν εδώ, ζήμωσαν αυτόν τον τόπο και μας τον παρουσίασαν και μας τον έδωσαν εμάς.
Εύχομαι αυτό το μνημόσυνο στη μνήμη αυτών των ανθρώπων να είναι ένα συνεχές, ώστε εμείς, για τον εαυτό μας δηλαδή, να είμαστε εντάξει απέναντι στη μνήμη αυτών των ανθρώπων. Γιατί αξίζει να προσφέρουμε στη μνήμη αυτών των ανθρώπων. Όλοι μας έχουμε και το δικαίωμα, αλλά συγχρόνως έχουμε και την υποχρέωση να συμβάλλουμε σε αυτήν την προσπάθεια. Έχουμε, κύριε Πρόεδρε, την προσπάθεια με τη βοήθεια του Θεού και όλων μας να καρποφορήσει και να φέρει καλά αποτελέσματα. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.